Παράλληλα με τη δουλειά μου στην τάξη, σπουδάζω στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα Επιστήμης της Αγωγής, Εκπαιδευτική Τεχνολογία. Μέσα από αυτό το πρόγραμμα έχω γνωρίσει σύγχρονες παιδαγωγικές θεωρίες, ψηφιακά εργαλεία και τρόπους να κάνουν τη διδασκαλία πιο δημιουργική και συμμετοχική. Είχα την ευκαιρία να σχεδιάσω δραστηριότητες με εργαλεία όπως το WordWall, το Learning Apps, το Story Jumper και το Quizy, που μετατρέπουν τη μάθηση σε παιχνίδι. Αυτή η εμπειρία με βοήθησε να συνειδητοποιήσω πόσο σημαντικό είναι να συνδυάζουμε την τεχνολογία με τη φαντασία, για να κρατάμε ζωντανό το ενδιαφέρον των παιδιών. Το μεταπτυχιακό αυτό είναι για μένα μια ευκαιρία εξέλιξης, τόσο ως εκπαιδευτικός, όσο και ως άνθρωπος.